λογισμός είναι ένα διαχρονικό εργαλείο, χρήσιμο τόσο σήμερα στην καρδιά της σύγχρονης καθημερινότητας, όσο και στην αρχαιότητα. Οι αναζητητές της σοφίας το χρησιμοποιούσαν και το χρησιμοποιούν για να αντλήσουν τις πληροφορίες που χρειάζονται από την ζωή τους και από τον ίδιο τους τον εαυτό. Ονομάζομαι Παγώνης Μάριος. Είμαι εκπαιδευτής της γνώσης και σε αυτό το σεμινάριο 3 ημερών του Medita Mundi θα εξετάσουμε μαζί θέματα όπως την σημασία της αυτογνωσίας, την σωστή χρήση του νου και την νοητική υγιεινή και την αφύπνιση της συνείδησής μας, του πραγματικού μας εαυτού. Σας προσκαλούμε να το παρακολουθήσετε, να εξετάσετε βαθιά τον εαυτό σας χρησιμοποιώντας τα εργαλεία που θα δώσουμε και να αναζητήσετε τις απαντήσεις στα προαιώνια ερωτήματα του ανθρώπου. Ποιος είμαι, από πού έρχομαι και πού πηγαίνω και ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου. Σας περιμένω.